Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Άμα θέλετε, είμαστε και λίγοι, μπορούμε να ανοίξουμε τις κάμερες. Και για να είστε εδώ, σας ευχαριστούμε καταρχάς πάρα πολύ που είστε σήμερα Κυριακή απόγευμα. Και μάλλον για να είστε εδώ σημαίνει ότι πραγματικά ενδιαφέρεστε για το πώς δουλεύει ένα τουρνουά debate και πιθανότητα θα θέλετε κι εσείς να βοηθήσετε στην οργάνωση ενός τουρνουά debate. Το tabbing είναι μια δεξιότητα την οποία δεν έχουν πάρα πολύ στο community μας και γι' αυτό θεωρήσαμε ότι είναι πολύ σημαντικό όχι μόνο να κάνουμε το workshop για να το παρακολουθήσετε όλοι εσείς σήμερα, αλλά και για να υπάρχει γενικότερα σαν resource στο μέλλον, ώστε άμα κάποιος θέλει να γίνει tabbing director σε κάποιο ελληνικό τουρνουά, να ξέρει πώς να το κάνει. Και δεν υπήρχε καλύτερος ομιλητής να προσκαλέσουμε για να σας κάνει την επίδειξη από την Πολυξένιδα Μίγου, η οποία έχει τις πιο πολλές διακρίσεις σε tabbing που ξέρουμε στην Ελλάδα, με αποκορύφωμα το ότι θα είναι υπεύθυνη tabbing και στο European Universities Debating Championship και στο Παγκόσμιο Τουρνουά Debate. Οπότε, εφόσον όλοι δεν υπάρχουν τεχνικές δυσκολίες, ο λόγος στην Πολυξένη για να ξεκινήσει την παράδοση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιώργο. Λοιπόν, αρχικά θέλω να ρωτήσω και να μου επιβεβαιώσετε αν όλοι βλέπετε την οθόνη μου. Μάλιστα, τη βλέπουμε, έχει κοινοποιηθεί. Τέλεια, μου φτάνει αυτή η επιβεβαίωση. Θα ξεκινήσω λέγοντας πως υπάρχει αυτή η σελίδα, την οποία θα σας στείλω μετά, που μπορείτε να διαβάσετε ό,τι θέλετε και μόνοι σας. Πάνω κάτω είναι το user guide, είναι ο οδηγός, είναι βέβαια στα αγγλικά, οπότε ελπίζω να μην υπάρχει μεγάλη δυσκολία, αλλά είναι και πάρα πολύ εύκολο να τη μεταφράσετε χρησιμοποιώντας οποιαδήποτε νέα εφαρμογή, όπως ας πούμε το OpenAI ή οτιδήποτε. Έχει πληροφορίες για τα πάντα, από το α μέχρι το ω, μέχρι και πώς θα κάνετε install locally σε Windows, macOS και Linux. Δεν θα σας το δείξω εγώ γιατί δεν το χρησιμοποιώ. Θα σας δείξω όμως πώς μπορείτε να το κάνετε online, που είναι ο πιο εύκολος τρόπος. Θα συζητήσουμε λίγο τα βασικά. Δεν θα σας πω πώς μπορείτε να γίνετε κι εσείς tabber για το παγκόσμιο και το ευρωπαϊκό, αλλά μετά από αυτό σίγουρα θα έχετε μια καλύτερη γνώση και θα νιώθετε άνετα, ώστε να προχωρήσετε και οι ίδιοι να γίνετε tab assistants κάποια στιγμή και να προσφέρετε σε ένα τουρνουά και να μάθετε έτσι περισσότερα. Οπότε, ξεκινάω από τα βασικά. Θα μπω για να χαλάσουμε και να παίξουμε με το link της νομικής. Όπως βλέπετε, έχω εδώ πέρα μαζεμένο το τρίτο, το τέταρτο και το πέμπτο πρωτάθλημα, που το πέμπτο είναι αυτό που έρχεται. Έχω μπει από το δικό μου λογαριασμό, γιατί έχω όλα τα permissions μέσα. Θα σας πω τώρα τα βασικά για το τι βλέπετε σε αυτή την οθόνη. Αρχικά είναι χωρισμένα σε τριάδες το κάθε τουρνουά. Το administrator area, που είναι αυτό που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα. Το assistant area, που είναι αυτό που χρησιμοποιούν στα τουρνουά για να σας δείξουν το motion, το θέμα δηλαδή, το που βρίσκεστε στο draw ή οτιδήποτε άλλη πληροφορία θέλουν να σας δείξουν, το οποίο βέβαια δεν προκαλεί πρόβλημα στη ροή του tab από μόνο του. Και μετά θα σας δείξω και πώς φαίνεται στο public area, το οποίο είναι το πιο δημόσιο κομμάτι, δηλαδή είναι αυτό που βλέπει ο μέσος επισκέπτης που δεν έχει κάποιο link, κάποιο κωδικό βασικά για να μπει στο link, που έχει ας πούμε το private URL. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, με βάση το τουρνουά είναι χωρισμένο δίνοντας αυτές τις τριάδες. Τα inactive σημαίνει ότι τα έχω απενεργοποιήσει, κυρίως για να είναι πιο εύκολο να διαχειριζόμαστε μετά το τουρνουά. Θα δείτε γιατί, θα δείτε τι διαφορά κάνει το inactive. Όμως, ανά πάσα στιγμή, αν πατήσετε σε οποιοδήποτε τουρνουά και ας είναι inactive, πάλι ανοίγει κανονικά. Θα πάω εδώ να δείτε ότι σας έχω φτιάξει ένα demo του τι μπορεί να είναι ένα registration list. I had very much a good time όταν προετοίμαζα αυτό. Made up εντελώς από το μυαλό μου, με ονόματα ομάδας και speakers, όμως θα χρησιμεύσει για μετά. Και μετά, πιο κάτω εδώ πέρα στο Tabby, έχει επίσης και να αγοράσεις limit. Το Tabby κάτω όταν το τρέχεις μέσω της πλατφόρμας Calico, που είναι το domain που χρησιμοποιούμε συνήθως, έχει ένα κόστος 50 ευρώ ανά τουρνουά. Όμως, αυτό ισχύει για τα τουρνουά τα οποία είναι με έσοδα. Αν το τουρνουά σου δεν είναι με έσοδα, μπορείς να επικοινωνήσεις με τον Etienne,
ο οποίος είναι ο developer. Αυτά είναι λίγο για πιο advanced, για πιο μετά. Σας το λέω όμως γιατί μπορεί να υπάρχει σαν ερώτηση σε κάποιον από εσάς. Επικοινωνείς με τον developer και στο κάνει provide δωρεάν. Οπότε μην αγχωθείτε γι' αυτό. Μην ακούτε λεφτά και φρικάρετε. Και εγώ έτσι ένιωθα. Δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Όταν ξεκινάς ένα νέο τουρνουά, πατάς new tournament, πρακτικά, και μπορείς να βάλεις το όνομα του τουρνουά, το μικρό όνομα, όπως ας πούμε εδώ πέρα θα βάλουμε τουρνουά ρητορικού ομίλου νομικής Αθηνών, το 5ο για παράδειγμα, και μετά εδώ πέρα θα βάλεις 5ο Ρώνα, και εδώ πέρα θα είναι όπως θα φαίνεται στο link, δηλαδή θα είναι athenslawschool.kalikotap.com/ και ό,τι γράψω εδώ πέρα. Βλέπετε του invitational που είχαμε κάνει την προηγούμενη φορά, γιατί εγώ το είχα φτιάξει πάλι σε αυτό το browser. Βάζεις πόσους γύρους έχει για preliminary rounds, αυτό σημαίνει τους γύρους που είναι πριν τους ημιτελικούς ή octo-finals ή οτιδήποτε έχει το κάθε τουρνουά. Οπότε, ας πούμε, θα είναι 4 και οι ομάδες που θα κάνουν break προς ημιτελικούς ή τελικούς. Στην προκειμένη περίπτωση δεν έχουμε ημιτελικούς, έχουμε μόνο τελικούς, άρα θα είναι πάλι 4, γιατί σε κάθε debate είναι 4 ομάδες. Αν έχουμε μόνο τελικό, είναι 4 ομάδες που θα παίξει τον τελικό. Οπότε 4 ομάδες. Κανονικά πατάς create tournament, εδώ πέρα θα μου ζητήσει να πληρώσω, όμως κάνουμε το τσιτάκι ότι από τη στιγμή που έχω ήδη έτοιμο για να σας δείξω από το 5ο, απλά πατάω cancel, όμως όταν πατήσετε create tournament θα σας βγάλει πρακτικά εδώ που είμαστε. Έχετε φτιάξει πλέον το τουρνουά σας. Σας λείπουν βασικά πράγματα, όμως υπάρχει σαν μορφή από μόνο του. Προσπαθώ να σκέφτομαι και να σας τα πω στα ελληνικά, οπότε συγγνώμη άμα δεν βγάζουν κάποια πράγματα νόημα, σε σύνταξη τουλάχιστον. Βασικά πράγματα που πρέπει να ξέρετε όταν κάνετε tabbing. Πρέπει να κάνετε σωστά import τις σχολές, τα πανεπιστήμια, οτιδήποτε άλλο θέλετε να κάνετε για να μπορέσετε να προχωρήσετε μετά στο να δημιουργήσετε γύρους. Αν δεν κάνετε σωστά αυτά τα στοιχεία, δεν θα μπορέσετε να κάνετε γύρους. Θα δείτε γιατί και έτσι θα μάθετε και λίγο πώς λειτουργούν και τα swings. Μπορεί να τα έχετε ακούσει αρκετές φορές. Αν δεν τα έχετε ακούσει, θα σας εξηγήσω βέβαια τι είναι. Don't worry. Αλλά πρέπει να μάθετε αυτή τη σελίδα πριν ξεκινήσει το τουρνουά σαν Ευαγγέλιο. Θα το δούμε και στην πράξη. Επίτηδες το έχω κάνει και γι' αυτό δεν έχω ετοιμάσει κάποια παρουσίαση. Θα είναι όλο πρακτικό σήμερα. Θα δούμε τι σημαίνουν όλες οι ρυθμίσεις, όπως ας πούμε το tab release, το οποίο το κάναμε χτες το βράδυ μετά από το invitational. Θα σας δείξω μερικά τσιτάκια, γιατί υπάρχουν κάποια presets, τα οποία, όπως ας πούμε για εμάς που κάνουμε British Parliamentary, χρησιμοποιούμε full αυτά, είναι έτοιμα, δεν χρειάζεται μετά να κάνετε εσείς πάρα πολλές ρυθμίσεις. Πλέον το Tabicat είναι πάρα πολύ φιλικό προς το χρήστη, οπότε ειλικρινά, άμα κάτσετε λίγο και παίξετε με το λογισμικό, θα δείτε ότι θα βγει πάρα πολύ εύκολη δουλειά. Και θα σας δείξω αργότερα πώς να ξεκινάτε το γύρο, μέσα από το availability και το generate draw. Θα δούμε πώς περνάνε κάποια αποτελέσματα. Και τέλος, θα σας εξηγήσω πώς γίνεται το break και θα απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις αν μας μένει χρόνος, διότι ξεκινήσαμε και λίγο αργά. Λοιπόν, ας πάμε από τα βασικά. Για να γίνει ένα τουρνουά, πρέπει να ξέρουμε ποιος έχει πάρει μέρος, έτσι. Δεν μπορείς να κάνεις ένα τουρνουά χωρίς να έχεις τα βασικά στοιχεία των ομάδων μέσα. Για καλή μας τύχη, επειδή αυτό τρέχει στο ίδιο domain, δηλαδή στο ίδιο link περίπου με όλα τα υπόλοιπα, τα περισσότερα σχολεία έχουν περάσει. Αν πατήσω Add Teams, θα δείτε ότι υπάρχει και το DIRI, και το MUPU και η νομική, όλα δηλαδή είναι μέσα. Κάποιες φορές διπλά, όμως δεν υπάρχει θέμα σε αυτό. Για αυτό το συγκεκριμένο σεμινάριο, βέβαια, σας έχω ετοιμάσει από την αρχή κάποια εντελώς ψεύτικα σενάρια. Οπότε, έχουμε registration από 2 σχολεία, το Fake University και το Totally Real Debate Club. Άρα θα περάσουμε εδώ πέρα στο Add Institutions, γιατί βάζουμε τα πανεπιστήμια. Θα πάμε και θα πατήσουμε. Όπως βλέπετε εδώ, σας δείχνει από μόνο του πώς πρέπει να το κάνετε, με ποια μορφή. Ξαναλέω, δεν είναι δύσκολο το να κάνεις tab. Απλά θέλει να έχεις λίγη τριβή. Τώρα λοιπόν με αυτό που θα σας δείξω εγώ θα πάρετε μια εμπειρία, όμως πρέπει να βρείτε κι εσείς το χρόνο ή να πάρετε μια πρωτοβουλία, να αφήσετε το debating και το judging
και να μπείτε στο tab room για να προσπαθήσετε. Και για εμένα τουλάχιστον προσωπικά, άμα έρθετε και μου το πείτε ή το πείτε στο Γιώργο ή σε οποιοδήποτε Γιώργο ο οποίος είναι σε μια οργανωτική επιτροπή όταν κάνω tab, προφανώς και θα ανοίξω την πόρτα για να έρθετε. Το ίδιο έχει γίνει και με την Αναΐς, η οποία είναι στο ΟΠΑ τώρα. Λοιπόν, παίρνουμε το Fake University. Γιατί βαριέμαι να το γράψω, copy-paste, εδώ, paste, τέλεια. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να του δώσετε μια μικρή ονομασία, όπως θα πούμε Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, ΟΠΑ. Έτσι στο Fake University θα το βάλουμε FU και δεν θέλω κάποιον να το σχολιάσει, μου φάνηκε πολύ αστείο το ότι βγαίνει FU, anyway. Και μετά θα βάλουμε και το Total Real Debate Club, το οποίο βγαίνει TRDC, whatever. Πατάς Next Step και μας βγάζει εδώ πέρα. Τι μας δείχνει αυτή η σελίδα? Μας δείχνει το όνομα του πανεπιστημίου, Fake University, και τον μικρό του κωδικό. Εμείς είμαστε από το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος, εγώ δηλαδή, άρα ACG. American College of Greece, ACG. Αυτό θα πρέπει να λέει. Άμα έχετε κάνει κάποιο λάθος, τώρα είναι η στιγμή σας να το φτιάξετε, χωρίς να έχει μεγάλη ευθύνη μετά στο αν θα υπάρξει κάποιο λάθος. Το τσεκάρουμε, Fake University FU, Total Real Debate Club, TRDC. Τέλεια. Save all institutions. Πάμε τώρα να προσθέσουμε ομάδες, add teams. Πάμε πίσω στο registration που έχουμε εδώ πέρα τη λίστα μας και βλέπουμε από το Fake University έχει 1, 2, 3, 4 και από το Total Real Debate Club έχει 1, 2, 3. Μπαίνουμε Fake University, 4, Total Real Debate Club, 3. Next step. Και ερχόμαστε εδώ. Αυτό είναι ίσως το πιο χρονοβόρο κομμάτι, γιατί αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένας πιο γρήγορος τρόπος, όμως αυτός ο τρόπος ετοιμάζεται από όσο ξέρω, άρα υπομονή. Τώρα θα πρέπει να μπείτε σε κάθε μία ομάδα και να προσθέσετε το όνομα ομάδας. Fake University, Real Team. Έτσι είναι αυτή η ομάδα, έτσι μας ζητήσαμε. Αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο το πάτησα πολύ αισθηκτοδός, ουσιαστικά σου λέει ότι άμα η ομάδα σου λέγεται Real Team και το έχεις τσεκαρισμένο, θα λέγεται η ομάδα Fake University Real Team ή FU Real Team. Εμείς δεν θέλουμε αυτό, το βγάζουμε. Σε περιπτώσεις όμως όπου τα τουρνουά είναι μεγάλα και είναι όντως χρονοβόρο να αλλάζεις το κάθε όνομα ή και πάλι δεν είναι δυνατότητα, το αφήνεις και θα λέγεται η ομάδα Rona 1, Rona 2, ACG 1, ACG 2. This is totally acceptable, είναι ok, αλλά είναι μια επιλογή η οποία συνήθως στην Ελλάδα αποφεύγεται γιατί θέλουμε να είμαστε λίγο original με τα ονόματά μας. Ένας οι ομιλητές. Εδώ έχουμε τη Soufflé, τον Tycoon και πάει λέγοντας. Δεν θα σας κουράσω να τα βάλω όλα. Όμως το σκεπτικό πίσω από το κάθε ένα είναι ότι θα προσπαθήσετε να βάλετε το όνομα. Αν το όνομα αυτό είναι ξεχωριστό και δεν έχει να κάνει με το όνομα της σχολής, του πανεπιστημίου, οτιδήποτε, βγάζετε αυτό το check και μετά βάζετε τα ονόματα των ομιλητών και πρέπει να είναι ή σε καινούργια γραμμή ή να πατήσετε το tab ή να έχει κόμμα. Άμα εδώ πέρα βάλω ένα κόμμα και τα αφήσω έτσι, γιατί αυτήν στο επίθετο είναι σου και τη λένε flay σου, το tab ή κάτι θα αναγνωρίσει ότι έχω βάλει 3 άτομα, δεν θα αναγνωρίσει 2. Πολύ προσοχή σε αυτό, γιατί μπορεί να σας προκαλέσει πρόβλημα αργότερα. Ειδικά όταν κάνουμε BP, που είναι 2 versus 2, και η κάθε ομάδα έχει 2 άτομα, αυτό που θα συμβεί είναι θα νομίζει ότι είναι μια καινούργια ομάδα που κάνει Ironman. Οπότε μπορεί να σας χαλάσει όλο το τουρνουά. Προσοχή λοιπόν σε κάτι τέτοιες μικρές λεπτομέρειες. Και μετά από όλο αυτό θα πατήσετε Save. Εξαιρετικά. Έχουμε 7 ομάδες τώρα μες στο σύστημα. Πατάς Add Adjudicator για να βάλεις κριτές. Πάμε πίσω στη λίστα μας. Έχουμε 2 από το Fake University και 2 από το Total Real Debate Club. Οπότε, 2 και 2. Τέλεια. Next step. Εδώ πέρα είναι λίγο διαφορετικό. Δεν είναι 100% διαφορετικό, δεν είναι σοκαριστικό, αλλά είναι λίγο διαφορετικό. Γιατί? Εδώ πέρα δεν μας ζητάει ονόματα ομάδας ή μας δίνει κάποιο prefix το οποίο πρέπει να βγάλουμε ή να αφήσουμε. Εδώ μας ζητάει όνομα κριτή, το score του κριτή και το email.
Καλά νέα, κακά νέα. Καλά νέα. Δεν χρειάζεται να βάλετε εσείς το score, μπορείτε να το αφήσετε έτσι και να προχωρήσετε. Στην περίπτωση που οι chief adjudicators, ελληνικά είναι δύσκολο να το θέσει αυτό, αλλά οι αρχικριτές, λέω συνήθως όποιον με ρωτάει, δεν σας έχουν δώσει κάποιο score για τους κριτές, το αφήνεις σε αυτό που είναι και προχωράς. Απ' την άλλη όμως, αν δεν βάλεις το email, έχει μια ιδιαιτερότητα, η οποία είναι ότι δεν θα μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν private URL. Δηλαδή το link το οποίο έρχεται στους κριτές πριν τα τουρνουά. Αυτό το link χρησιμεύει σε 2 πράγματα, σε 3, αλλά officially σε 2. Ένα, να στέλνουν feedback για άλλους κριτές, το οποίο επηρεάζει αυτό το rating και βοηθάει στο να μπορέσουμε να βγάλουμε μετά ποιοι είναι breaking judges. Έχω πάρει φόρα, ελπίζω όσοι ακούνε αυτή τη στιγμή να καταλαβαίνουν τι είναι τα breaking judges κτλ. Το λέω, αν έχετε όμως κάποιες ερωτήσεις, προφανώς ενημερώστε μας. Ενημερώστε με ή και τα παιδιά, δεν ξέρω ποιο θέλετε. Όταν λοιπόν εδώ πέρα βάλουμε ένα email και θα βάλω, δεν ξέρω ποια είναι η Μελίνα, αλλά δεν πειράζει, θα βάλω το δικό μου. Όχι αυτό. Αυτό. Τέλεια. Τώρα εδώ πέρα βάλουμε ένα email, εγώ θα πάρω URL, άρα θα μπορέσω να στείλω feedback. Very important. Δεύτερο επίσης σημαντικό, αν πρέπει να στείλω ballot, που είναι το score που βγήκε από το γύρο, θα μπορέσω να στείλω ballot ηλεκτρονικά. Και τρίτο, που είναι επίσης σημαντικό, αλλά μπορούμε και να το παραλείψουμε, μπορώ να δω πού κάνω judge. Δηλαδή, μέσα από αυτό μπορούν να δουν το θέμα, τις ομάδες τις οποίες κρίνουν, το δωμάτιο στο οποίο κρίνουν και κάποιες φορές όταν είναι και δημόσιο μπορούν να δουν και προηγούμενα score, μπορούν να δουν και άλλα πράγματα. Οπότε βάζω το δικό μου εκεί για να σας δείξω πώς είναι για ένα private URL και πατάω save. Σε αυτές τις σελίδες πρέπει να πατάτε παντού save. Αν δεν πατάτε save, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να χάσετε πράγματα από εδώ, το οποίο είναι σημαντικά. Δεν χρειάζεται απαραίτητα παντού, αλλά σε αρκετά σημεία του Tabicat πρέπει να πατάτε save. Επίσης, αρκετά σημαντικό... Έχει ο Χαράλαμπος μια απορία, νομίζω. Έχει χεράκι. Ναι, ακριβώς. Δεν τα βλέπω αυτά. Για πες μου. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω σχετικά με αυτό τώρα το προηγούμενο. Εμείς ξέρουμε από τα πρωταθλήματα, όσοι έχουμε κάνει και judging, ότι το ballot κατατίθεται μόνο από τον chair κριτή. Ο chair κριτής αναγνωρίζεται από το σύστημα ή πρέπει να κάνουμε εμείς κάποιο specification πάνω στις ρυθμίσεις? Θα το δεις μόλις κάνουμε τον ορισμό του γύρου. Θα δεις πώς γίνεται. Οκ, εντάξει, περιμένω. Ευχαριστώ. Τίποτα. Εγώ σε ευχαριστώ για την ερώτηση. Κάτσε μία να το σημειώσω για να το κάνω και specify εκείνη την ώρα. Πάντως αυτό και το ποιος μπορεί να στείλει ballot εξαρτάται και από το τουρνουά. Δηλαδή σε κάποια μεγαλύτερα τουρνουά ζητάνε και ένας panelist να στείλει ένα ballot για να είναι επιβεβαιωτικό. Οκ, Λοιπόν, I see. θα το δεις. Λοιπόν, εδώ πέρα που είμαστε, κάνουμε set τα δωμάτια. Άρα, ας πούμε ότι έχουμε την αίθουσα 21, γράφει αγγλικά, apologies. Έλα, αγάπη μου, μπράβο. Αίθουσα 21, αίθουσα 22 και αίθουσα 23. Αυτές είναι οι 3 αίθουσες που έχουμε διαθέσιμες για αυτό το τουρνουά. Την αίθουσα 23 θέλω να την κρατήσω για τους τελικούς, γιατί είναι πιο ωραία. Αίθουσα 21 και αίθουσα 22 είναι κανονικά για χρήση. Εδώ πέρα όμως βλέπω ότι μου λέει ότι πρέπει να βάλω και κάτι άλλο το πανέμορφο τσιτάκι που έχει από μόνο το Tabicat. Μου ζητάει να βάλω priority. Τώρα, θα σας πω κάτι και κρατήστε το στο μυαλό σας, γιατί είναι λίγο ανάποδο και εμένα με ενοχλεί, να σας πω την αλήθεια, αλλά μπορώ να ζήσω και με αυτό έτσι όπως είναι. Όταν σου λέει προτεραιότητα, ζητάει τον μεγαλύτερο αριθμό, κανονικά όμως το μεγαλύτερο αριθμό. Δηλαδή δεν σου λέει το πρώτο είναι ο μεγαλύτερος γιατί είναι ο μεγαλύτερος αριθμός προτεραιότητας, αλλά στο λέει ποσοτικά. Οπότε θυμηθείτε το αυτό. Αν λοιπόν αυτό το δωμάτιο εγώ το βάλω 100, αυτό 100 και αυτό το βάλω 1 ή το βάλω αυτό 50 για να είμαστε λίγο πιο σωστοί, σημαίνει ότι αυτό θα μου το προτείνει τελευταίο. Δηλαδή, αν δεν το χρειάζομαι, θα το αφήσει εκτός του γύρου.
Θεωρώ, τουλάχιστον στο δικό μου μυαλό, ότι έπρεπε να είναι λίγο ανάποδα, όμως αν βγάζει νόημα σε εσάς, εμένα με έχει καλύψει. Να θυμάστε ότι ο μεγαλύτερος ποσοτικά αριθμός είναι αυτός που μετράει σε μεγαλύτερο priority. Next step, όπως είπαμε, και σας βγάζει πάλι σε μια σελίδα παρόμοια με όπως τότε που βάλαμε τα σχολεία. Δηλαδή το όνομα και μετά ζητάει το μετά από το κόμμα, που είναι το priority στη συγκεκριμένη περίπτωση. Το όνομα της αίθουσας είναι αίθουσα 21, αίθουσα 22, αίθουσα 23 και μετά τα priority πάνε 150 και 1, πάλι όπως τα είδαμε πριν αντίστοιχα. Save. Εδώ πάνω κάτω έχουμε τελειώσει. Υπάρχουν ιδιαίτερες περιπτώσεις που μπορεί να χρησιμοποιήσετε τα παρακάτω. Όπως εδώ, όπου θα πρέπει να βάλετε κάποια categories για τις αίθουσες, κάποιες κατηγορίες. Συγκεκριμένα αυτό υφίσταται όταν έχετε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν κινητικά προβλήματα, για κάποιο λόγο πρέπει να παραμείνουν σε μία αίθουσα. Έχει τύχει σε ένα τουρνουά, όπου χρησιμοποιούσαμε, νομίζω ήταν της ΑΣΟΕ, όπου χρησιμοποιούσαμε τις αίθουσες δίπλα στις αίθουσες ανακοινώσεων επίτηδες για κινητικούς λόγους. Αυτό είναι τότε που θα χρησιμοποιήσετε το room categories. Για άλλη μια φορά, είναι πάρα πολύ ξεκάθαρη η χρήση του κάθε πεδίου εδώ πέρα. Όπως ας πούμε λέει εδώ πως την ονομάζεις την κατηγορία όπως θες, ας πούμε ράμπα, γιατί έχει ράμπα. Θα βάλω έχει ράμπα, για να το ξέρουμε εμείς που θα κάνουμε το check. Και θα βάλω να μην φαίνεται, γιατί δεν θέλω να φαίνεται. Και μετά θα βάλω ότι είναι το venue η αίθουσα 23. Okay. Θα βάλω save. Και θα πούμε εδώ ότι μία ομάδα, η ομάδα Real Team, κάποια από αυτές, θέλει ράμπα. Priority 1000. Γιατί τι χρειάζεται τη ράμπα. Save room constraints. Αν είδατε πριν, η ράμπα είχε, το δωμάτιο ράμπα, η αίθουσα 23, είχε το χαμηλότερο priority, δηλαδή θα την έβγαζε στο τέλος. Θυμηθείτε το όμως, γιατί τώρα, λόγω του ότι έχουμε βάλει πως είναι απαραίτητη για κάποιον, αυτή η αίθουσα θα χρησιμοποιηθεί από το σύστημα για να μπορέσουμε να διευκολύνουμε αυτόν τον άνθρωπο. Σε περίπτωση όμως που δεν χρησιμοποιηθεί από το σύστημα, μπορείτε και εσείς να το κάνετε και θα σας δείξω πώς μπορείτε να το κάνετε και από μόνοι σας. Εδώ, αυτό το κομμάτι είναι σε περιπτώσεις όπου υπάρχει κάποιος λόγος που δεν πρέπει δύο άνθρωποι να βρεθούν στο ίδιο δωμάτιο. Δηλαδή, δύο κριτές οι οποίοι για κάποιο λόγο δεν μπορούν να βρίσκονται στον ίδιο χώρο, δεν θεωρούν ότι θα είναι αντικειμενικοί άμα κρίνουν μαζί, ή αν ένας κριτής, ας πούμε, εγώ έχω το παιδί μου σε ένα άλλο σχολείο και εγώ είμαι κριτής για το άλλο σχολείο και δεν μπορώ να βρεθώ με το παιδί μου, αλλά δεν το ξέρει το τουρνουά. Δεν το γνωρίζουν όλοι. Ενημερώνω εγώ τα παιδιά του που το οργανώνουν και βάζουν ότι εγώ που είμαι από το κολέγιο Ντουντιρί δεν θα μπορώ να κρίνω κάποιον που είναι από το Μωραΐτη γιατί είναι ξαδερφάκι μου ή whatever. Ουσιαστικά αυτά, και θα σας δείξω μόνο για κριτή προς κριτή για την ώρα, είναι πράγματα τα οποία είναι λίγο πιο τεχνικά, αλλά και να μην τα κάνετε δεν θα επηρεάσουν ιδιαίτερα το τουρνουά. Γιατί όλα από εδώ και κάτω γίνονται και με το χέρι σε ιδιαίτερες περιπτώσεις. Οπότε εδώ πέρα ο ένας κριτής από εδώ και ο ένας κριτής από εδώ δεν μπορούν να είναι μαζί στον ίδιο χώρο γιατί ήταν ζευγάρι κάποτε και χωρίσανε προχτές. Δεν με νοιάζει. Απλά μου είπαν ότι δεν πρέπει, δεν θα τους βάλω. Save. Τώρα, ο κριτής από το FU1 και ο κριτής από το Total Real Debate Club ή whatever, ο πρώτος κριτής και από τα δύο, δεν θα είναι με τον άλλον. Τέλεια, έχουμε στήσει το τουρνουά, έχουμε βάλει εδώ πέρα break categories. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν υφίσταται γιατί έχουμε μόνο open. Αν όμως υπήρχε novice ή ESL, το οποίο σημαίνει English as a Second Language, μπορούμε να το χτίσουμε. Απλά το μόνο που πρέπει να ξέρετε είναι ότι δεν βάζετε ότι είναι γενικό γιατί είναι ειδικό, είναι μια ειδική κατηγορία. Και άμα έχει ημιτελικά, βάζετε το πολλαπλάσιο, το αντίστοιχο του 4. Δηλαδή έχει ημιτελικούς 8, έχει octo final 16.
Αυτό λοιπόν. Limit είναι όλα 0, γιατί δεν έχουν κάποιο όριο. Και priority τους το βάζεις, ας πούμε, άμα κάνουν break open, όλοι προτιμούν το open. Οπότε, άμα είναι ένα novice, βάζεις απλά ότι έχει priority 1 και αν κάνει κάποιος break σε novice αντί να κάνει σε open, απλά πάει στο open κατευθείαν. Save είναι αυτά τα κομμάτια που σας λέω, τα save. Μας βγάζει στη σελίδα του breaking, το αφήνουμε γιατί τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποιο break αυτή τη στιγμή. Πάμε στο availability. Εδώ, βασικά ψέματα. Πριν σας πάω στο availability, θα στείλουμε ένα private URL σε μένα για να στείλω ballot. Για να στείλεις ένα private URL, πας στο setup, private URLs και πατάς για email URLs. Όλοι αυτόματα έχουν URL, που είναι το link που χρησιμοποιούν. Όταν πατήσεις για email URL, μόνο εγώ έχω βάλει το email μου, οπότε μόνο σε μένα θα έρθει. Κατεβαίνεις κάτω-κάτω και το email είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται να κάνετε εσείς κάτι, απλά στέλνετε το μήνυμα. Εδώ πέρα μας λέει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα όμως με το URL. Και σου λέει να πας στο configuration. Τέλεια στιγμή λοιπόν να μπούμε στο configuration. Βλέπετε πάρα πολλά. Είναι τρελό, το ξέρω. Υπάρχουν διάφορα presets. Όπως ας πούμε το public information, το οποίο είναι αυτό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να είμαστε σίγουροι ότι όποιος μπαίνει στη σελίδα μας χωρίς να είναι μέλος του τουρνουά, μπορεί να βλέπει κάποιες πληροφορίες. Όπως ας πούμε να βλέπουν τις κατηγορίες για break, να βλέπουν το draw ανά πάσα στιγμή, να βλέπουν τα θέματα τα οποία είναι δημόσια, τα αποτελέσματα, όπως και τα αποτελέσματα των ομάδων. Το βάζουμε αυτό κανονικά, εκτός και αν υπάρχει κάποια αντίρρηση από κάποιον στο τουρνουά, που είναι σπάνιο, όμως εγώ σας το δείχνω γιατί είναι χρήσιμο αυτό το preset. Και εδώ πέρα μετά μπορείτε να δείτε το Apply Use Private URLs. Ξανά είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο preset. Σου δίνει τη δυνατότητα λοιπόν να παίρνεις τα ballot από τους κριτές και το feedback για τους συμμετέχοντες. Συνήθως εμείς δεν το παίρνουμε, αλλά δεν τους στέλνουμε URL, δεν παίρνουμε email. Αλλά άμα παίρνετε email για κάποιο τουρνουά, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Apply. Ορίστε. Λοιπόν, στα score. Εδώ πέρα κρίνεται από το CAP, οι οποίοι είναι οι CAs του τουρνουά. Για το score, να θυμάστε ότι πάντα πρέπει να τους ρωτάτε. Δεν μπορείτε να βάζετε ό,τι θέλετε. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν ισχύει. Εγώ όμως θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί αυτό. Όπως βλέπετε είναι σεταρισμένο να φτάνει μέχρι 99 και να ξεκινάει από 50. Γιατί 99, γιατί το 100 δεν θα υπάρξει ποτέ πιθανότατα. Όποιος από εσάς ξέρει από debate καταλαβαίνει γιατί το λέω. Όποιος από εσάς είναι καινούριος, νομίζω υπάρχει στο YouTube το Perfect 100 Score Speech in BP Debating, κάτι τέτοιο. Δείτε το και θα καταλάβετε γιατί αυτό το speech δεν μπορεί να γίνει replicate σε ένα τουρνουά. Το Speaker Score Step σημαίνει με το τι βαθμολογία μπορεί να πηγαίνει, δηλαδή αν πηγαίνει από 50 μέχρι 99, σημαίνει δεν θα δείτε 50,5, αλλά μόνο 50, 51, 52, 53. Maximum margin, αυτό είναι το όριο κατά το οποίο μπορεί να περιορίσει ένα τουρνουά για το πόσο σκορ μπορεί μία ομάδα να κερδίζει από μία άλλη κατά τη διάρκεια του γύρου. Δεν το χρησιμοποιούμε, το αφήνουμε 0, όμως σας το δείχνω για να ξέρετε ότι υπάρχει. Όπως επίσης δεν χρησιμοποιούμε replies, γιατί στο BP δεν υπάρχουν replies. Κάτι ακόμα που δεν χρησιμοποιούμε, όπως και αυτό δεν χρησιμοποιούμε. Save configuration. Draw rules. Το περισσότερο, λέει, το λιγότερο σκορ που μπορεί να έχει ένας κριτής για να ψηφίσει είναι 1,5. Αυτό είναι συνήθως που ισχύει γιατί το 1,5 και έπειτα ο κριτής αυτός σε ευρωπαϊκά δεδομένα θεωρείται εκπαιδευόμενος και οι εκπαιδευόμενοι δεν έχουν δικαίωμα ψήφου. Αυτά εδώ θα τα δούμε γιατί μας τα εμφανίζει. Conflict penalty, history penalty και mismatch penalty. Θα το δούμε τι είναι, όμως για την ώρα κρατήστε ότι όταν πάμε να βάλουμε κριτές σε κάθε δωμάτιο, μας βάζει από μόνο του ένα πάνελ γύρω-γύρω, στο οποίο μας δείχνει ότι είναι κόκκινο, είναι κίτρινο, είναι κανονικό,
ότι έχουν ή δεν έχουν κάποια σχέση μεταξύ τους αυτοί οι κριτές με αυτό το δωμάτιο. Εδώ πέρα είναι σε περιπτώσεις που δεν είμαστε όπως στην Ελλάδα, που έχουμε πολύ λίγα πανεπιστήμια. Εδώ μιλάμε για ένα μεγαλύτερο επίπεδο, όπου προσπαθείς οι κριτές να μην κρίνουν το δικό τους πανεπιστήμιο και επίσης οι ομάδες να μην έρχονται μαζί με άλλες ομάδες και να παίζουν. Επίσης εδώ σημαίνει ότι μία ομάδα δεν θα συναντάει άλλη ομάδα ποτέ ξανά σε ένα παιχνίδι. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ σε περιπτώσεις όπως κάνουμε το speed debating. Όμως ξανά στο BP δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός σε αυτό. Μπορεί στο ίδιο δωμάτιο να παίζουν αρκετά συχνά οι ίδιες ομάδες λόγω των σκορ τους. Αυτά εδώ το side balance, το pull-up penalty και το pairing deviation penalty τα αφήνουμε 0 γιατί δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μας πειράζει. Τα πιο σημαντικά που θέλω να δείτε είναι το fold, το οποίο είναι το pairing method, το οποίο σημαίνει ότι είναι ο πρώτος με το 10ο, ο δεύτερος με τον 9ο και πάει λέγοντας. Φανταστείτε το δηλαδή, αν έχεις 6 ομάδες, είναι 1 με 6, 2 με 5 και 3 με 4. Αυτό, κάντε το μία εικόνα στο μυαλό σου, θα βγάλει λίγο περισσότερο νόημα το fold. Μετά έχουμε το BP position cost. Αυτό εδώ πέρα το Renier Entropy, δεν ξέρω πώς να το προφέρω, συγχωρέστε με αν το σκότωσα ειλικρινά. Είναι ένας τρόπος ο οποίος γίνεται ουσιαστικά το pairing. Είναι κάτι λίγο πιο τεχνικό και εγώ δεν έχω τόσο καλή σχέση με τα τεχνικά περί programming και γενικότερα όλου αυτού του scene. Εγώ είμαι μόνο για το τι βλέπω εδώ πέρα σε αυτή την οθόνη. Αλλά το Renier Entropy είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσεις να κάνεις ένα σωστό draw. Το αφήνουμε σε ένα, το οποίο είναι το Renier Entropy η Shannon μορφή. Το Renier Entropy γενικά είναι ένας τρόπος για να μιλήσεις για αυτούς τους 3 τρόπους, Shannon, Hartley και Collision. Εμείς όμως θα χρησιμοποιήσουμε το Shannon, γιατί αυτό είναι κυρίως που χρησιμοποιούμε. Και μετά το BP Assignment Method είναι το Hungarian Algorithm. Ξανά και αυτό είναι λίγο πιο τεχνικό, έχει να κάνει περισσότερο με programming, όμως είναι WUDC compliant, έχει να κάνει με το shuffling των ομάδων και με αυτόν τον τρόπο άνετα μπορεί να κάνει μόνο του μία μίξη, η οποία θα βγάζει ένα νόημα σε θέμα βαθμών. Θα το δείτε και πώς φαίνεται σε μία οθόνη. Ίσως σας δείξω και κάποια κομμάτια από το Invitational, να δείτε πώς φαινόταν η οθόνη σε εμάς, τώρα που τα σκορ δηλαδή είναι δημόσια, για να καταλάβετε πώς δουλεύει και αυτό το pre-shuffling. Αυτά μετά δεν τα πειράζουμε συνήθως, γιατί είμαστε μικρά τουρνουά και δεν έχουμε κάποια σχέση με αυτό. Επίσης δεν κάνουμε συνήθως και auto allocation, γιατί το σύστημα από μόνο του βάζει κριτές σε δωμάτια, εμείς δεν το χρησιμοποιούμε γιατί δεν το χρειαζόμαστε. Γνωρίζουμε τους περισσότερους κριτές και τους βάζουμε εμείς στα δωμάτια που θέλουμε. By teams δεν χρησιμοποιούμε ξανά. Όπως βλέπετε υπάρχουν αρκετά κομμάτια σε αυτή τη σελίδα που είναι κάτι εκτός. Εγώ σας τα λέω όλα όμως για να έχετε μια εικόνα. Πάλι προσπαθήστε να μπουν από το ένα αυτή και να βγουν για να μην μπερδευτείτε. Τα πιο σημαντικά που πρέπει να θυμάστε είναι αυτά με το score για τους κριτές. Κατά τα άλλα, τα draw rules είναι μόνα τους σεταρισμένα από την αρχή. Feedback. Αυτό σημαίνει για τους κριτές τι σχόλια μπορούν να πάρουν. Οι κριτές πάνω από 0 στο 10 συνήθως. Κάποιοι το πάνε από 0 στο 5. Θα ρωτήσετε τους CAs του κάθε τουρνουά για να ξέρετε. Ρωτάμε πώς στέλνουμε feedback. Εδώ πέρα το έχουμε σετάρει ως panelists on chairs, δηλαδή τα wing στους chairs. Και μετά οι chairs μπορούν να δώσουν και στα wings αλλά και στις trainees. Στην Ελλάδα δεν βάζουμε trainees για αρκετούς λόγους. Θα σας πω τους σημαντικούς. Έναν, δεν έχουμε αρκετούς κριτές για να μπορούμε να χώνουμε κάποιους κριτές οι οποίοι είναι λίγο πιο άπειροι ως trainees. Και 2, είναι αρκετοί οι οποίοι δεν θα τους άρεσε να βλέπαν ότι είναι trainees, οπότε τα αποφεύγουν αρκετές φορές. Δηλαδή, απλά θα σας πω να ξέρετε ότι είναι πολλοί κριτές οι οποίοι θεωρείτε ότι είναι έμπειροι γιατί τους βλέπετε παντού και σε ευρωπαϊκό τουρνουά δεν θα θεωρούνταν έμπειροι. Και μετά εδώ πέρα έχουμε για το feedback από τις ομάδες προς τους κριτές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση,
Δεν δίνουμε link στα παιδιά να δίνουν feedback, όμως στο εξωτερικό που γίνεται υπάρχουν οι επιλογές ότι μπορούν να κρίνουν ή μόνο αυτόν που είπε το αποτέλεσμα ή αυτούς που ήταν γενικά στο πάνελ ή κανέναν. Κατά προτίμηση συνήθως είναι αυτός που είπε το αποτέλεσμα βέβαια. Εδώ πέρα έχουμε που θα βλέπετε το feedback και άμα θέλετε κάποιο feedback το οποίο είναι περίεργο να σας το δείχνει πιο έντονα το σύστημα, συνήθως το αφήνουμε και save. Κάθε φορά σε αυτές τις σελίδες κάνετε save. Ναι, βλέπω ένα χεράκι. Εγώ είμαι πάλι. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Θα βέβαια πιο τεχνικό από άποψη πρωταθλήματος αυτό και όχι τόσο από το tab, αλλά δράτω με τις ευκαιρίες, μιας και το είδαμε στο tab αυτό. Βλέπουμε, είπες τώρα μόλις, ότι στις περισσότερες περιπτώσεις το feedback καταβάλλεται για αυτόν ο οποίος έχει δώσει το αποτέλεσμα, άρα τον chair κριτή. Συνεπώς, αυτό μας λέει ότι στο break των κριτών συμμετέχουν μόνο οι chair κριτές. Όχι απαραίτητα, γιατί αυτή την πληροφορία την παίρνουμε από τις ομάδες προς τον chair. Όμως, εξακολουθούν οι panelists και ο chair να μπορούν να δώσουν feedback μεταξύ τους. Δηλαδή, μπορεί κάποιος άλλος που είναι στο panel, κάποιο wing, να πάρει πολύ καλό feedback από chair και από άλλα wing σε οποιαδήποτε περίπτωση που είναι αυτό διαθέσιμο και να ανέβει το score του. Αρκετές φορές, βέβαια, μπορεί να παρατηρήσετε ότι κάποιοι CAs μπαίνουν και στα δωμάτια που έχουν δει πολύ καλά score για wings, τα οποία δεν ξέρουν, για να δουν αν αυτό το wing μετά μπορεί να ανέβει και βάζουν και οι ίδιοι το δικό του score αργότερα. Follow-up question. Τελειώνει ένα πρωτάθλημα. Το tab είναι ανοιχτό, έτσι. Πώς, ή μάλλον και κατά τη διάρκεια ενός πρωταθλήματος, αν γίνεται, θα μου το απαντήσεις εσύ αυτό. Πώς ένας wing κριτής έχει δυνατότητα να δει το feedback το οποίο υπέβαλε ο chair σε αυτόν? Συνήθως δεν το δείχνουμε το feedback αυτό. Είναι κάτι διαθέσιμο που μπορούμε να το κάνουμε μέσω της πλατφόρμας, όμως επιλέγουμε για πάρα πολλούς λόγους οι οποίοι έχουν να κάνουν με, θα έλεγε κανείς, αποφυγή, conflict, risk management ίσως. Δεν το δείχνουμε, γιατί αρκετές φορές κάποια από τα feedback μπορεί να είναι λίγο πιο προσωπικά, λίγο πιο προσωποποιημένα ή λίγο πιο ιδιαίτερα, άρα το προτιμούμε να τα αφήνουμε εκτός. Όμως, πάντα προφανώς είναι διαθέσιμη και η επιλογή να ρωτήσεις τον chair για κάποιο feedback ή κάποιον CA ο οποίος μπορεί να ήταν στο δωμάτιό σου. Με κάλυψες, ευχαριστώ. Τίποτα. Έχουμε δει τα βασικά εδώ πέρα. Από εδώ δεξιά έχει να κάνει κυρίως με τις πληροφορίες που βγαίνουν προς τα έξω. Δηλαδή, το tab release είναι αυτό τώρα που έγινε και η ερώτηση. Είναι εδώ πέρα που μπορείς να βγάλεις τα περισσότερα πράγματα δημόσια. Αν δεν κάνω λάθος, έχει και ένα κομματάκι που λέει για feedback του public. Δεν το έχει εδώ, πρέπει να το έχει δίπλα. Καθίστε, γιατί και εγώ ταυτόχρονα παλεύω και με αυτό το πράγμα που μου δείχνει το πριν της οθόνης μου, για κάποιο λόγο. Ωραία. Εδώ βλέπουμε Release Team Tab του Public. Εδώ πέρα βλέπεις τα αποτελέσματα της ομάδας στο γενικό. Speaker Tab, τα αποτελέσματα του κάθε ομιλητή. Replies δεν έχουμε, οπότε τα αφήνουμε. Break Team Categories του Public. Άμα έχουμε το Open Category, το Novice, το ESL, να μπορεί ο κόσμος να τα δει μετά από το τουρνουά. Motion Tab. Αυτό γίνεται και κατά τη διάρκεια. Μπορούν να το βλέπουν... Συγγνώμη. Το χάσα. Πάμε πάλι. Λοιπόν, το Release Motions, αυτό είναι γενικά, αλλά υπάρχει και το Public, το αντίστοιχο, το οποίο είναι για κατά τη διάρκεια. Εκεί πέρα μπορεί να βλέπουν ο καθένας τα δικά τους motion για εκείνο το γύρο ή και αυτά που έχουν γίνει δημόσια από την αρχή μέχρι τώρα. Εδώ πέρα δείχνει τα σκορ για τους κριτές. Προσπαθούμε γενικά να μην τα δείχνουμε τα σκορ τα τελικά, γιατί είναι και λίγο υποκειμενικά, ιδιαίτερα σε τουρνουά τα οποία δεν έχουν ένα judges test από την αρχή. Εδώ πέρα είναι για να βγάλεις όλα τα αποτελέσματα όλων των γύρων, γιατί συνήθως οι γύροι λίγο πριν το final είναι γύροι που θεωρούμε κρυφοί, άρα δεν μπορούν να μάθουν αποτέλεσμα οι ομάδες. Εδώ πέρα είναι να παίρνουν τα αποτελέσματα μέσω του προσωπικού τους link
να τα δούνε τα αποτελέσματα που είχαν σταλεί από τον κάθε κριτή. Επίσης εδώ είναι για να τα βλέπουν δημόσια. Εδώ είναι το tab για τους κριτές για να δούνε τα τελικά του σκορ. Εδώ είναι για τις κατηγορίες ομιλητών, για να φανούν οι διάφορες κατηγορίες, όπως ας πούμε μια κατηγορία για English as a second language. Και εδώ αυτά δεν τα χρησιμοποιούμε, οπότε μένουν 0. Πάτατε πάλι save, σας πάει στην αρχή. Data entry είναι εδώ πέρα που παίρνουμε το ballot submission από κριτές και feedback submission από τους συμμετέχοντες. Εδώ υπάρχουν διάφορα πράγματα, όπως ας πούμε το password, το οποίο δεν το βάζουμε γιατί γίνεται λίγο ένας χαμός. Εδώ πέρα το double checking είναι επειδή εμένα μου έρχεται σε μία οθόνη όσο είμαι στο tab room. Θα σας δείξω πώς φαίνεται αυτό, γι' αυτό μου έστειλα URL. Εδώ είναι το assistant user access. Αυτό είναι όταν φτιάξετε έναν χρήστη ο οποίος να είναι βοηθός. Είναι αυτό που σας είπα που φαίνεται μόνο σε μία οθόνη σε δημόσιο χώρο επίτηδες για να μην μπορεί κάποιος να πειράξει το tab. Αυτό είναι από την ώρα που θα σας κάνουν check-in, πόση ώρα θα πάρει για να κάνετε αυτόματα check-out. Δηλαδή, εμείς το βάζουμε συνήθως στις 12 ώρες. Αν σας κάνω check-in το πρωί στις 9, το βράδυ στις 9 θα έχετε γίνει όλοι check-out. Αυτό εδώ πέρα είναι στην περίπτωση που θα εκτυπώσουμε το ballot σε χαρτί και θα σας το δώσουμε. Όσοι έχετε πάει σε τουρνουά στο εξωτερικό, ξέρετε περίπου τι είναι αυτό. Όσοι δεν έχετε πάει, είναι μια φόρμα στην οποία βάζετε τα αποτελέσματα και γραπτός και μέσα από αυτά τα αποτελέσματα σας λέμε στο τελευταίο ψηφίο κυκλώστε το από κάτω για να κάνουμε verify ότι είναι σωστό. Εδώ πέρα τους λέμε πού γυρνάνε τη φόρμα την οποία έχουν συμπληρώσει, όπως και εδώ στο score location. Εδώ πέρα τους ζητάμε ο κάθε ένας κριτής να βάλει το δικό του ballot. Αυτό σημαίνει ότι δεν περιμένουμε από τον κάθε από έναν μόνο, περιμένουμε και από τους 3 και από τους 2 και από τους 4, εκτός κι αν είναι μαρκαρισμένοι σαν trainees. Εδώ είναι που ζητάμε και η feedback submission από τους participants. Δεν δίνουμε συνήθως, οπότε το έχουμε για disabled. Ή μπορεί να γίνει το publicly accessible form και εκεί πέρα μπορείς να πατήσεις για οποιονδήποτε. Αυτό βέβαια έχει την ιδιαιτερότητα ότι αν το κάνεις για publicly accessible μπορεί οποιοδήποτε να μπει και να κάνει feedback για οποιονδήποτε. Password for public submission σώζει αυτό που σας είπα μόλις, όμως και πάλι γίνεται λίγο μια βαβούρα, γιατί εντάξει, είναι αλλιώς να το στέλνεις με το δικό σου ιδιωτικό link και ειδικά στα μεγαλύτερα τουρνουά το στέλνουμε αυτό και στους παίκτες, παρά να το κάνεις μέσω απλά μιας δημόσιας φόρμας. Το self-check-in το κάνουμε επίτηδες off, γιατί μετά ο καθένας μπορεί να μην μπορεί να ήταν ακόμη στο δρόμο, αλλά να κάνει τον εαυτό του check-in και μετά τους ψάχναμε. Εδώ είναι για να γίνονται check-out τα δωμάτια. Τα δωμάτια επίσης να τα κάνεις check-in εκείνη την ώρα. Όμως αυτό εγώ συνήθως πάλι το βάζω 12ωρο για τους ίδιους λόγους που είπαμε και πριν. Ότι είναι καλό όταν γίνουν check-in 9, να γίνουν check-out 9 πάλι. Μετά αυτό είναι το score return location. Εδώ enable postponement, το οποίο δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Και επίσης εδώ πέρα το ballot hide motions, που είναι στην περίπτωση που άμα έχει βγει το θέμα και προσπαθείτε να βγάλετε τα ballot sheets για να τα δώσετε στους chairs, είναι για να μην φαίνεται το θέμα ακόμη και αν το θέμα το έχει κάνει release. Δεν υπάρχουν περιπτώσεις που το έχω χρησιμοποιήσει, όμως έχει χρειαστεί να πάρω στα χέρια μου αυτό το χαρτί, άρα ξέρω και περίπου τη μορφή του. Save configuration και πάμε παρακάτω. Στα public features είναι εδώ πέρα το οποίο είναι το κατά τη διάρκεια του τουρνουά. Εδώ είναι που είχα κάνει χρήση αυτού του tab για να δείξω σε κάποιους πώς να το χρησιμοποιούν από το Dubai, περίεργο flex. Tabulation θα πούμε ότι είναι new tabicat, ελληνικά κιόλας το έγραψα, εξαιρετικά. New tab user.
Organization, Rona και Adjudication. Όλα αυτά τα μιάου που έχουν κάνει τώρα announce. Μιάου and cat, ξέρω εγώ. Αυτό είναι που θα φαίνεται, θα σας δείξω πώς φαίνεται στο page, το κανονικό, το κεντρικό. Εδώ πέρα είναι για να βλέπουν τη λίστα με τους participants. Αυτό συνήθως το κάνουμε check, ιδιαίτερα όταν έχει να κάνει με το status, δηλαδή για το invitational το είχα βάλει να φαίνεται για να μπορούν οι κριτές να δουν, οι coaches κυρίως βέβαια, αν τα παιδιά τους είναι σωστά καταχωρημένα σαν novice ή open. Diversity info στην Ελλάδα δεν το χρησιμοποιούμε, όμως υπάρχουν στο εξωτερικό diversity information, όπως ας πούμε το φύλο ή η χώρα προέλευσης, που αυτό βοηθάει μετά στο να δουν αν τα θέματα ήταν balance κτλ. So break categories on participants page, αυτό είναι για να φανεί το open και το ESL ή το novice ή οτιδήποτε. Public view of draw, αυτό το αφήνουμε σε show a single page for the current rounds draw, όμως υπάρχει και το show individual pages for released rounds και disabled. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο για όταν θα θέλεις να κάνεις το view του draw. Απ' την άλλη όμως, αν έχεις ένα μεγάλο τουρνουά και έχεις πολύ κόσμο που το βλέπει από μακριά, το να χρησιμοποιήσεις το show individual pages for released draws είναι επίσης πάρα πολύ χρήσιμο για να είναι ο κόσμος up to date. Enable public view of motions, αυτό είναι για τα motion τα οποία έχουν βγει ήδη προς το κοινό, δεν είναι για όλα τα motions. Αυτό το τσεκάρουμε όταν θέλουμε να δείχνουμε motions πριν τελειώσει το τουρνουά. Αν κάνετε το άλλο θα φανούν και τα motions τα οποία είναι κρυμμένα, δεν τα έχουμε βγάλει ακόμη στη φόρα. Public record pages, ουσιαστικά είναι η σελίδα που θα μπορεί να πατήσει ο καθένας και να δει πώς έχει κάνει κάθε ομάδα ή ο κάθε κριτής, τι έχουν κρίνει κτλ. Δηλαδή είναι μια προσωποποιημένη σελίδα για την κάθε ομάδα. Adjudicators break being public. Ουσιαστικά είναι μια σελίδα που θα δείχνει τους breaking adjudicators. Αυτό βέβαια είναι μόνο μετά το break announcement, δεν χρειάζεται να το δείξει πριν και δεν πρέπει κιόλας γιατί είναι λίγο ένα hazard. Απ' την άλλη έχουμε public view of institution list για να φαίνεται ας πούμε ότι είναι το debating, Rona, OPA, φιλοσοφική, όλα όσα μπορεί να έρθουν, DUA. Enable public view of checking statuses. Εδώ πέρα είναι κυρίως για να κάνεις ένα point the finger σε αυτούς που δεν έχουν έρθει, ότι παιδιά αυτοί είναι που έχουν έρθει και αυτοί δεν έχουν έρθει. Όποιος δεν έχει έρθει, πείτε του να έρθει τώρα. Pre-allocated sites στο public δεν το χρησιμοποιούμε, γιατί δεν χρησιμοποιούμε pre-allocated sites. Public view of results είναι η σελίδα στην οποία βλέπεις όλα τα αποτελέσματα, αλλά για τους γύρους που δεν είναι κρυφή. Ξαναλέω, η κρυφή είναι συνήθως οι γύροι οι οποίοι είναι προς το τέλος του τουρνουά. Public view of team standings, ισχύει το ίδιο με πριν. Εδώ πέρα σου δείχνει ουσιαστικά που βρίσκεται η κάθε ομάδα με βάση τους γύρους οι οποίοι είναι δημόσιοι. Team breaks, αυτό πάλι το εμφανίζουμε μόνο μετά το break announcement. Και public view of unsubmitted feedback. Ξανά αυτό είναι για να κάνεις ένα point of finger, δηλαδή στο invitational στείλαμε ένα email σε αρκετούς κριτές ότι ξέρουμε ότι δεν έχετε στείλει feedback, στείλτε σύντομα και ειδικά όταν έχεις να κάνεις με αρκετούς κριτές που δεν γνωρίζεις, το να λαμβάνεις feedback από κριτή για κριτή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Welcome message δεν βάζουμε συνήθως, τώρα αν εσείς θέλετε να βάλετε μπορείτε και save configuration. Μετά αυτά εδώ είναι πράγματα τα οποία δεν θα χρησιμοποιήσετε πιθανότατα, γιατί είναι λίγο πιο εξελιγμένο, όπως ας πούμε αυτό που έχει να κάνει με το πώς φαίνεται το UI, το user interface από μόνο του, το οποίο είναι κάτι που ούτε εγώ το έχω πειράξει, να σας πω την αλήθεια, γιατί κάνω 3 χρόνια tab, δεν χρειάστηκε ποτέ. Ειδοποιήσεις, εδώ πέρα μπορείτε να βάλετε αν θέλετε μια απαντητική σελίδα, ένα απαντητικό email που μπορεί να σας στέλνει ο κόσμος εκεί πέρα πράγματα άμα έχει ερωτήσεις. Αυτό ισχύει κιόλας, από αυτό το email θα φεύγει στην περίπτωση που θέλετε να στέλνετε ballot receipt. Δηλαδή, όταν ένας κριτής θα σας στέλνει το ballot, θα του έρχεται ένα mail, συγχαρητήρια, λάβαμε το ballot, σας ευχαριστούμε πολύ. Όπως το βλέπετε από εδώ. Αυτό πατάτε εδώ και save. Και τέλος, global settings, που είναι μόνο API access, το οποίο δεν το πειράζουμε, απλά save και τελειώσαμε.
Το configuration παίρνει πάρα πολύ ώρα, γιατί είναι πραγματάκια που αν δεν τα ξέρεις, είναι μικρά tweaks τα οποία μπορεί να σου χαλάσουν ή να σου φτιάξουν το τουρνουά. Όμως είναι worth it, γιατί στο τέλος φτάνουμε στην ώρα που θα κάνουμε check-in τον κόσμο. People status. Και έχουμε εδώ πέρα. Ήρθε όλο το FU, το Fake University και ήρθε όλο το Totally Real Debating Club. Τέλεια. Αλλά έχουμε ένα πρόβλημα, παιδιά. Γιατί ενώ έχουμε τα πάντα, έχουμε περάσει το δωμάτιο Ράμπα, έχουμε περάσει την αίθουσα 22 και την αίθουσα 21, το πρόβλημά μας θα μας φανεί τώρα και δεν το έχουμε καταλάβει ακόμα. Θα μπούμε να κάνουμε το availability για τον πρώτο γύρο, θα κάνουμε match τα check-ins και θα μας πει ότι δεν είναι πολλαπλάσιο του 4. Άρα δεν μπορώ να κάνω γύρο. Εδώ πέρα λοιπόν θα πρέπει να μπείτε στη διαδικασία να φτιάξετε ένα swing team. Τι είναι το swing team, όποιος δεν ξέρει? Είναι μια ομάδα η οποία απλά θα πάρει θέση σε αυτό το δωμάτιο για να γεμίσει το χώρο. Οπότε εγώ αυτό που θα κάνω, σαν hardcore tabber, είναι θα πάω στο check-ins, θα πατήσω στο people status και επειδή έχω ήδη κάποιες ομάδες μέσα, θα βάλω μία από αυτές τις ομάδες. Τέλεια. Check-in. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα το νούμερο παρεπτόντως είναι η ώρα. Αλλά η ώρα εδώ πέρα λαγκάρει κάποιες φορές και τη δείχνει με άλλη ώρα, όχι με τη δικιά μας. Δεν πειράζει όμως. Υγεία. Καλά είμαστε. Ξανακάνω match τα check-ins και τώρα είμαστε στις 8 από τις 11. Είμαστε cool. Είναι πολλαπλάσιο. Τώρα, ας βάλουμε κριτές διαθέσιμους. Σου λέει ότι χρειάζεται τουλάχιστον 2, γιατί πρέπει να έχεις ένα κριτή σε κάθε δωμάτιο. Κάνω μάτι στα check-ins που έχουμε 4 κριτές και λύθηκε αυτό το πρόβλημα. Και μετά για τα δωμάτια χρειαζόμαστε τουλάχιστον 2. Κάνω μάτι στα check-ins που ουσιαστικά είναι αίθουσα 21, 22, 23. 23 να θυμάστε είναι η Ράμπα. Και κάνω generate draw. Η αίθουσα 23 λοιπόν, επειδή είχε την ιδιαιτερότητα ότι η real team έχει room constraint που θέλει τη Ράμπα, μόλις έβαλε την αίθουσα 23, ενώ είχε το μικρότερο priority. Όπως βλέπετε λοιπόν, αυτή είναι η μαγεία του να χρησιμοποιήσει αυτά τα constraints. Δεν θα είναι χρήσιμο σε περίπτωση που δεν έχετε τέτοιες ιδιαίτερες περιπτώσεις, όμως τώρα που την έχουμε, ήταν όντως χρήσιμο. Όταν κάνουμε συνήθως semi-finals και finals, αυτό που συμβαίνει είναι ότι για να κάνουμε τις θέσεις των ομάδων, θα πρέπει να πατήσουμε edit sides and matchups και να τα πάρουμε ένα-ένα και να τα βάλουμε. Okay. Να θυμάστε ότι όπως το βλέπετε είναι OG, OO, CG, CO. Δηλαδή, πρώτη κυβέρνηση, πρώτη αντιπολίτευση, δεύτερη κυβέρνηση, δεύτερη αντιπολίτευση. Έτσι φαίνονται. Μόλις το κάνεις, confirm και βγήκαμε. Τέλεια. Έτοιμο. Confirm. Όπως βλέπετε εδώ πέρα λέει OGOO, CGCO, είναι έτοιμο. Και έχουμε φτάσει στο draw, έχουμε draw. Πρέπει να βάλουμε κριτές. Ξέρω ότι όλο αυτό μπορεί να σας φαίνεται πολύ, παιδιά, αλλά όντως όταν ξεκινήσετε να το χρησιμοποιείτε, θα καταλάβετε ότι είναι αρκετά εύκολο. Bear with me. Ξέρω, είναι πολλή πληροφορία. Βάζετε adjudicators, δηλαδή κριτές, και θα βάλουμε. Τι είναι αυτά τα χρώματα? Δεν το πιστεύω, Θεέ μου. Λοιπόν, έχει μερικές ιδιαιτερότητες, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Γιατί μας λέει ότι έχω κάποια κόκκινα, κάποια κίτρινα. Τι είναι αυτά? Παίρνουμε λοιπόν τον κριτή 2. Τον βάζουμε εδώ που δεν έχει καμία ομάδα. Παίρνουμε τον κριτή 1. Τον βάζουμε εδώ. Και ας έχει ομάδα, απλά δεν τον βάζουμε chair. Και τώρα θα απαντήσω. Αν βλέπετε το C, αυτό είναι η θέση του chair. Είναι η θέση που θα μπει αυτός που θα έχει όντως την ιδιότητα του chair. Και έτσι φαίνεται ποιος είναι στο σύστημα. Έχουμε λοιπόν βάλει έναν και έναν και βλέπουμε ότι πάμε να βάλουμε δεύτερον και μας βγάζει εδώ πέρα κόκκινα. Γιατί μας βγάζει κόκκινα? Γιατί πριν βάλαμε ότι αυτός εδώ με αυτόν ήταν ζευγάρι παλιά και δεν μπορούν πλέον να κάνουν μαζί judging. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να τους βάλουμε χώρια. Αν δείτε λοιπόν την ταινία πάνω που μας δείχνει, μας λέει institution με κίτρινο,
Καθίστε γιατί δεν μπορώ να πατήσω πάνω. Οπότε ελπίζω να το έχετε εντοπίσει. Πάνω αριστερά είναι. Μας γράφει TRDC με κίτρινο. Adjudicator 1 ότι είναι το conflict το οποίο έχουμε βάλει. Και πάνω δεξιά μας δείχνει το feedback score του και το rank του σε σχέση με το rank που έχουμε θέσει εμείς. Δηλαδή, από 0 μέχρι 10, αφού αυτός έχει 5, του δίνει B. Άρα σημαίνει ότι δεν είναι γερός κριτής. Δεν πειράζει όμως, δεν έχω κάποια καλύτερη επιλογή. Βάζω και αυτό να είναι εδώ και γίναμε... Ό,τι μπορέσαμε δηλαδή, κάναμε κι εμείς. Έτοιμο. Ας βγούμε. Αυτό κάνει μόνο του save. Δεν χρειάζεται να το κάνετε εσείς. Μας τα δείχνει και κάτι μου λέει εδώ πέρα κάτι κόκκινα, τα οποία άντε τώρα να δεις τι είναι, έτσι. Κανένα άγχος, γιατί συνήθως αυτά έχουν να κάνουν με το γεγονός ότι έχουμε βάλει κριτή, ο οποίος είναι από το ίδιο institution, δηλαδή από την ίδια σχολή. Αν έχουν πει οι CA ότι είναι OK, εσείς έχετε κάνει το χρέος σας. Τελείωσε. Τώρα όμως εγώ που είμαι εδώ, μαθαίνω ότι η αίθουσα 21 δεν έχει air condition και δεν μπορώ να στείλω τα παιδιά εκεί πέρα γιατί έχουμε 45 βαθμούς έξω. Οπότε πατάμε εδώ που το πάτησα πολύ γρήγορα και μπορεί να μην το είδατε, στο room allocation. Βγάζουμε την αίθουσα 21 και βάζουμε την αίθουσα 22. Έκανε πάλι auto save, το λέει. Φεύγουμε και είμαστε μια χαρά. Την αλλάξαμε μόνοι μας. Είναι αυτό που σας λέω ότι μπορείτε να το κάνετε και με το χέρι. Δεν χρειάζεται να πάει μόνο από τον αλγόριθμο. Display και φτάσαμε εδώ. Τι είναι το εδώ και είναι τόσο σημαντικό. Εδώ είναι η σελίδα που χρησιμοποιούμε για να δείχνουμε την αίθουσα ανακοινώσεων που πάει ο καθένας και επίσης για να δείχνουμε το motion. Αν εγώ όμως δεν περάσω motion, δεν μπορώ να δείξω κάποιο motion. Οπότε πατάμε Enter Motion. Μας βγάζει στη σελίδα για να γράψουμε. Θα γράψω This house believes that we should ban all zoos. Reference, εδώ πέρα θα βάλετε κάτι μικρό για να μπορείτε να θυμάστε ποιο θέμα είναι, το οποίο στην προκειμένη περίπτωση θα είναι zoos, και το info slide θα είναι η ταινία της Μαδαγασκάρης. Okay. Save motion. Εδώ είμαστε. Το περάσαμε το motion. Είμαστε μια χαρούλα. Τι πρέπει να κάνω τώρα, να δείξω που πάει ο καθένας. Display draw ordered by room ή display draw ordered by team. Και τα δύο είναι μια ok επιλογή. Αλλά αν το κάνετε με βάση το δωμάτιο, που είναι το πιο συχνό που θα έχετε δει, φαίνεται αυτό. Δηλαδή τα δύο δωμάτια και μετά ο GOO ή GCO. Αν από την άλλη το βάλετε by team, φαίνεται έτσι. Τώρα, το τι θα χρησιμοποιήσετε είναι στη δικιά σας ευχέρεια. Εγώ θεωρώ πιο βολικό να το πηγαίνω με βάση το δωμάτιο. Αυτό επίσης είναι βολικό γιατί κάνει λίγο highlight την κάθε ομάδα, όμως κάποιος μπορεί να μην το θεωρήσει τόσο άνετο. Οκ, το δέχομαι. Πάμε λοιπόν στο δωματίου. Έχω πρόβλημα γιατί δεν έχω αποφασίσει ότι οι κριτές είναι σωστοί. Θέλω να αλλάξω τους κριτές. Μπορούμε να πατήσουμε Hide Adjudicators και τα παιδιά απλά να δούνε που πρέπει να πάνε για να φύγουν. Και μέσα σε αυτά τα 15 λεπτά του prep time να ετοιμάσω και εγώ τους κριτές. Έχω πάρα πολλούς και θέλω να κάνει scroll μόνο του. Έχει fast, medium, slow και extra slow speed. Πατά το ποιο θέλετε και δουλεύει μόνο το scroll. Πάνω δεξιά stop scroll για να σταματήσει να κάνει scroll. Μετά μπορούμε να αλλάξουμε την γραμματοσυρά, το μέγεθος της αυτής, σε μεγάλο, μεσαίο ή μικρό. Για να χωράει καλύτερα σε κάποια οθόνη. Τέλεια, το δείξαμε τον draw. Φεύγουμε από εκεί. Πάμε πίσω στο display. Θέλουμε να δείξουμε το motion. Πατάμε display motion, γιατί μόλις περάσαμε motion. Θέλουμε να δείξουμε info slide. Πατάμε πάνω εκεί που λέει info slide. Θέλουμε να βγούμε. Πατάμε στο εξωτερικό κενό που έχει. Motion. Πατάμε. Εδώ έχει αυτό το γκρι κενό για να βγεις.
Το πατάς και βγαίνεις. Στη μία των χιλιάδων περιπτώσεων, άμα είσαι πολυξένη και έχεις τόση τύχη, θα χρειαστεί να μικρύνεις τη γραμματοσυρά γιατί δεν θα χωράει. 3 τελίτσες εδώ, βάζεις zoom in, zoom out τη γραμματοσυρά ή όλη την οθόνη, τέλος πάντων, δεν ξέρω ακριβώς τι κάνει αυτό, και you are covered. Για αυτές τις μικρές πιθανότητες δηλαδή που όντως έρχονται δύσκολες στιγμές. Πάμε πάλι πίσω και κάνεις release draw. Αυτό το κάνεις για να μπορέσει ο άλλος να στείλει feedback μετά με το private URL του και επίσης κάνεις release το motion για να μπορεί να το δει στο private URL. Τέλεια. Θα πάμε στο setup και στα private URLs για να στείλουμε ένα ballot εμείς τώρα, εδώ. Τέλεια. Είσαι adjudicator 2 και είσαι chair για την αίθουσα 22. Σου δείχνει το motion, σου λέει να δεις το info slide, το πατάς, το βλέπεις, τέλεια, είσαι σίγουρος. Ωραία, τέλειος ο γύρος. Πάμε να κάνουμε ένα ballot. Όποιος δεν ξέρει πώς είναι το ballot, μπορεί να του φαίνεται άγνωστη αυτή η σελίδα. Άμα κάποιος έχει μιλήσει 2 φορές, δηλαδή έχει κάνει Ironman, πρέπει να το βάλετε. Αν δεν έχει μιλήσει 2 φορές, είναι OK. Ας πούμε εμείς ότι κάποιος μίλησε 2 φορές. Πατάς, ο speaker 1 εδώ πέρα έχει μιλήσει 2 φορές. Μετά εδώ έχει μιλήσει ο speaker 1, ο speaker 2. Μετά εδώ έχει μιλήσει ο speaker 2 και ο speaker 1. Και μετά εδώ έχει μιλήσει ο speaker 1 και ο speaker 1 πάλι. Okay. Το κάνω επίτηδες, θα δείτε γιατί. Εδώ πέρα του δίνω ένα score 66 και εδώ του δίνω ένα 65. Στο συγκεκριμένο θα του βάλω επίτηδες marked as duplicate speech το λιγότερο για να πάρει το καλύτερο score από τα δύο. Εδώ αυτός πήρε 67 και αυτός 67. Εδώ πήρε 69 και 65, γιατί ήταν τόσο κακή η διαφορά τους. Έκανε άθλιο whip, σηκώθηκε και έκλειγε. Και εδώ έχουμε 67 και 66. Τέλεια. Εδώ βλέπετε έχει ένα tie, οπότε εγώ θα πρέπει να βρω έναν τρόπο για να το φτιάξω. Δεν ήταν τόσο κακός αυτός. Θα το βάλω 66. Βλέπετε λοιπόν ότι το σύστημα αυτόματα δίνει κάποια score. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε στην πρώτη θέση το closing government, στη δεύτερη θέση το closing opposition, στην τρίτη θέση το opening opposition, στην τρίτη θέση το closing opposition και στην τέταρτη θέση το opening government. Βλέπετε μας δείχνει τα score και επίσης μας δείχνει τα margin στα οποία έχει γίνει η διαφορά από τον πρώτο. Έλα, Χάρη. Ναι, ερώτηση, πάλι διαδικαστικού χαρακτήρα. Είδαμε λοιπόν ότι μέσα από τα speaker points μπαίνουν και τα positions και η ερώτηση πάει ως εξής. Πάλι λέω δεν έχει τόσο σχέση με το Tabby, αλλά παίρνω αδράτω με τις ευκαιρίες για να κάνω την ερώτηση. Η ερώτηση λοιπόν πάει ως εξής. Υπάρχουν περιπτώσεις του νουά που τα calls, έτσι, δηλαδή το πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος, να βγαίνει βάσει speaker point και να μην είναι προκαθορισμένο? Εξαρτάται. Είναι κάποιοι κριτές οι οποίοι προτιμούν να βγάζουν πρώτα speaker points και μετά τις θέσεις. Είναι κάποιοι που προτιμούν να βγάζουν πρώτα τις θέσεις και μετά τα speaker points, αν αυτή είναι η ερώτησή σου. Οκ, με καλύπτει η απάντηση. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να πει ότι εγώ θεωρώ ότι... Και εγώ νομίζω έτσι κάνω συνήθως. Κοιτάω ποιος θεωρώ ότι με έχει καλύψει περισσότερο σαν ομάδα και μετά δίνω speaker points. Όμως, κατά τη διάρκεια, πάνω στο χαρτί μου γράφω περίπου τα σχόλιά μου για να ξέρω πού πέφτει ο καθένας. Υπάρχει ένα universal score sheet με το τι υπάρχει σε score και για ποιο λόγο είναι το κάθε score, βέβαια. Στην προκειμένη περίπτωση, όμως, ο φίλος μας εδώ πέρα έβαλε score αντί για θέσεις ή και αν είχε βάλει και θέσεις πρώτα και μετά score, πάλι το ίδιο μας βγαίνει εδώ πέρα, γιατί δεν μπορείς να διαλέξεις το σύστημα πρώτα θέση και μετά score. Πρέπει να βάλει score και βρίσκει μόνο του τις θέσεις. Πάμε να το στείλουμε. Δεν με αφήνει όμως, γιατί εδώ πέρα έκανα λάθος και έβαλε ότι ο speaker 1 μίλησε 2 φορές. Όμως,
ο speaker 1 δεν μίλησε 2 φορές, μία μίλησε ο speaker 2. Πάμε λοιπόν. Τώρα το πέρασε. Τέλεια. Με ευχαριστεί εμένα, μου λέει μπράβο μου και πάμε εδώ πέρα. Μπαίνουμε στα results του round 1 και βλέπω ότι έγινε αυτό. Ας δούμε λίγο πώς φαίνονται τα results για αρχή. Το πρώτο result πάνω δεν μας έχει στείλει κάποιος κάτι, λέει add ballot και έχει χ, αν το βλέπετε εδώ πέρα. Άρα σημαίνει ότι δεν μας έχουν στείλει τίποτα. Καλό θα είναι λοιπόν, αν έχει περάσει αρκετή ώρα από το τέλος του γύρου ή από την αρχή έστω του γύρου, να πάει κάποιος να τσεκάρει άμα εκεί πέρα γίνεται κάτι, έχει συμβεί κάτι, δεν μας έχουν στείλει για κάποιο λόγο. Απ' την άλλη όμως έχουμε ότι το από κάτω δωμάτιο μας έστειλε ένα αποτέλεσμα και μας λέει ότι είναι για review. Το πατάω λοιπόν να το δω. Τι βλέπω εγώ σαν Tabber, έτσι. Πολύ ξένη Tabber. Δεν θα σας πω γενικά τι πρέπει να βλέπετε εσείς. Βλέπω πότε στάλθηκε και από ποιον. Βλέπω ότι στάλθηκε από το JR και βλέπω ότι στάλθηκε στις και 49. Άρα πριν 1 λεπτό. Βλέπω ότι κάποιος μίλησε 2 φορές. Μπαίνω λοιπόν να τσεκάρω ποιος μίλησε 2 φορές. Ήτανε ο speaker 1 στο Opening Government. Αν εγώ θυμάμαι ότι ο speaker 1 έχει ξαναμιλήσει και σε άλλο γύρο 2 φορές, σημαίνει ότι ο speaker 1 πλέον δεν μπορεί να κάνει break, γιατί σε αρκετά τουρνουά αυτό είναι κανόνας. Περνάμε λοιπόν αυτό το κομματάκι, γιατί είδαμε ότι, μίλησε αυτός 2 φορές, έχει σημειωθεί σωστά ότι το duplicate speech είναι αυτό με τους μικρότερους πόντους, έτσι είναι το σωστό, και πάμε να δούμε τα υπόλοιπα. Αρκετά πράγματα που κοιτάω εγώ σαν Tabber, θα σας πω τα βασικά. Πρώτο, κοιτάω το margin από τον πρώτο μέχρι τον τέταρτο. Αν το margin είναι πάνω από πόντους, θα κοιτάξω ποιος το έστειλε. Αν είναι κάποιος ότι έχει εμπειρία και δεν είναι κάποιος κριτής ο οποίος έχει μπει για να δοκιμαστεί ή οτιδήποτε άλλο, ή το πάνελ του δεν είναι δυνατό και εκείνος δεν είναι δυνατός κριτής από μόνος του, δεν επιβεβαιώνω τον ballot. Γιατί θεωρώ ότι έχει γίνει κάποιο λάθος. Αν δω κάποιο ballot που έρχεται σε αυτή τη μορφή, 66 με 55, τότε υποθέτω ότι έχει γίνει κάποιο λάθος. Για άλλη μια φορά λοιπόν, δεν δέχομαι τον ballot. Μετά κοιτάω. Ποιος έχει μιλήσει στην κάθε μεριά. Αν, ας πούμε, για κάποιο λόγο δω αυτό που είδαμε πριν, ότι είναι speaker 1 εδώ, έχει κάνει έναν από τους 2 duplicate και ας είναι ο λάθος, τσεκάρω επίσης αν έχει γίνει check-in αυτός από μόνος του, γιατί όταν εμείς κάνουμε τον draw, βλέπουμε ποιος έχει γίνει check-in, αν έχει γίνει ομάδα, αν έχουν γίνει τα άτομα. Αν εγώ ήξερα ότι στο AUE1, στο Opening Government, έλειπε όντως ο speaker 2, αλλά στο closing opposition ο speaker 2 ήταν εδώ, δεν θα το έκανα confirm, γιατί θα περίμενα να ρωτήσω, παιδιά, όντως μίλησε 2 φορές speaker 1. Και τέλος, προφανώς κοιτάω αν βρίσκονται μέσα στα όρια τα οποία ήταν στο judges briefing. Δηλαδή, αν το judges briefing έχει πει ότι το 70 είναι το average και βλέπω ότι όλοι έχουν βάλει κάτω από 65, με 55-65, θα μου έκανε ένα alarm μέσα στο κεφάλι μου ότι, φίλε, έχει γίνει κάτι λάθος εδώ και πάλι δεν θα το δεχόμουν. Για την ώρα όμως, επειδή τα έχω βάλει εγώ αυτά τα σκορ και ξέρω ότι είναι ok, γιατί δεν είναι ένα πραγματικό τουρνουά μπροστά μας, πατάω confirmed και debate status confirmed. Save ballot. Και όπως βλέπετε το μπλε κυκλάκι έχει γίνει tick. Εδώ βλέπετε αυτά τα εικονάκια. 2 βελάκια κόκκινα προς τα κάτω σημαίνει 4η θέση. 1 βελάκι πορτοκαλί προς τα κάτω σημαίνει 3η θέση. 1 πόντος λοιπόν για αυτή την ομάδα. 2 βελάκια προς τα πάνω, 1 βελάκι προς τα πάνω γαλάζιο, σημαίνει 2η θέση, 2 πόντοι για αυτή την ομάδα. Και 2 βελάκια προς τα πάνω, σημαίνει 3 πόντους γιατί είναι 1η θέση. Άρα ουσιαστικά έχουμε 0 πόντους 4η θέση, 1 πόντο 3η θέση, 2 πόντους 2η θέση, 3 πόντους 1η θέση. Να το πω αυτό μία φορά ολόκληρο και στον κόσμο. Τέλεια.
Ο τύπος που ήταν στην αίθουσα 23 όμως δεν είχε ίντερνετ, γιατί αυτή η αίθουσα δεν έχει καλό σήμα. Μου το είπανε λοιπόν αυτοί που πήγαν να τον τσεκάρουνε και τους είπα, πείτε του να μου το δώσει σε χαρτί. Και μου στέλνει εμένα ένα μπάλωτ σε χαρτί. Και ανοίγω να το περάσω. Και βλέπω ήταν speaker 1, speaker 2, speaker 2, speaker 1. Η Soufflé και ο Tycoon. Και speaker 2, speaker 1. Και οι βαθμοί πηγαίνανε ως εξής. 65. Εδώ ήτανε 66, 67, 69, 71, 69 και 68, 68. Πάλι έχουμε ισοπαλία, γιατί δεν ξέρω να βάζω σκορ μάλλον. Τέλεια. Όπως βλέπετε, έχει margin από 0 έως πλην 9. 0 ο πρώτος, πλην 9 ο τέταρτος. Είναι ok, γιατί είναι όλα μέσα στο average, οπότε δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και μου το έχει φέρει γραπτό, άρα και εγώ είδα στο χαρτί πώς ήταν και το έχω περάσει εγώ πλέον στο tab. Confirm, confirm και save. Ολοκληρώθηκε ο γύρος μας. Όπως βλέπετε για άλλη μια φορά δείχνει αυτά. Το μόνο εδώ πέρα που έχει διαφορά είναι στο AUE που δεν σας το είπα, επειδή μίλησε μόνος του και έκανε iron. Έχει βάλει αυτή τη φατσούλα του ανθρώπου που μιλάει για να ξέρουμε ότι έκανε iron. Τελειώσαμε. Complete round. Και σου λέει, τα αποτελέσματα του πρώτου γύρου θα γίνουν δημόσια. Ο γύρος αυτός δεν είναι κρυφός. Άμα θέλεις να τα κρατήσεις κρυφά, πρέπει να πατήσεις αυτό εδώ το κουμπί, το Mark as Silent, το οποίο στα κάνει κρυφά. Και άμα θέλεις να μην υπάρχουν δημόσια τα αποτελέσματα, πάτα το εδώ. Εμείς θέλουμε να είναι δημόσια, δεν μας πειράζει. Mark round 1 as complete και τελειώσαμε με τον πρώτο γύρο. Μετά υπάρχουν και οι υπόλοιποι γύροι, τους οποίους μπορούμε να δημιουργήσουμε, όμως για την ώρα δεν θα τους κάνουμε. Θα σας δείξω τα breaks. Μετά τον τέταρτο γύρο υπάρχει αυτό το στρογγυλό κουμπάκι που είναι σαν στόχος για βελάκια και λέει breaks. Σε αυτό πας το edit categories για αρχαία, άμα θες να προσθέσεις κάποια, και μετά στο edit eligibility, άμα θέλεις κάποια ομάδα σου να μην είναι eligible. Όλες είναι, γιατί μιλάμε για το open category και έτσι θα μπορέσεις άνετα μετά να περάσεις εδώ πέρα στο actual break. Θα κάνω delete και regenerate και όπως βλέπετε εδώ πέρα, με βάση τα σκορ που πήρανε, δηλαδή μία πρώτη, δύο πρώτες ομάδες και μία δεύτερη, δύο επόμενες, έχουμε τις 4 ομάδες που κάνουν break. Δυστυχώς όμως, η πρώτη έχει γίνει disqualified γιατί κάτι κάνανε. Οπότε κάνεις save και update το open break και σου βγάζει μία πέμπτη ομάδα η οποία πλέον κάνει break. Αυτό εδώ ισχύει για τις ομάδες οι οποίες λειτουργούν σαν swings. Μπορείς να τις βάλεις ineligible ή disqualified, ή για τις ομάδες οι οποίες κάνουν break σε μια διαφορετική κατηγορία, όπου πατάς different break. Και έτσι λοιπόν δημιουργείς το break σου. Άνω κάτω, αυτά είναι τα βασικά. Η μόνη διαφορά μετά στους γύρους 1, 2, 3 και 4 με το final ή με το semi-final είναι ότι πλέον στους τελικούς και ημιτελικούς δεν βάζεις score, αλλά βάζεις ποιος περνάει ή ποιος κάνει advance, γιατί θεωρούνται elimination rounds. Τελευταίο που θα σας δείξω, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι το edit database. Το database είναι ένα κομμάτι του τουρνουά, το οποίο είναι σαν τα παρασκήνια. Εδώ πέρα υπάρχει πιθανότητα να φτιάξεις ή να σπάσεις το τουρνουά σου αντίστοιχα, άμα κάνεις λάθος χρήση. Αυτό είναι για ανθρώπους που είναι λίγο πιο έμπειροι, όμως στη δικιά σας περίπτωση δεν θα το χρειαστείτε, αλλά είναι καλό να το ξέρετε ότι υπάρχει. Από εδώ μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Όπως ας πούμε όλα αυτά που δημιουργήσαμε εδώ πέρα, και πριν τα σβήσω θα σας δείξω ότι από τα participants μπορείτε να φτιάξετε τα speaker categories, γιατί και αυτό είναι αρκετά σημαντικό. Όμως είναι κάτι που δεν το χρειαστήκαμε τώρα,
Αλλά να ξέρετε ότι άμα έχετε novice και τα λοιπά, μπορείτε να δημιουργήσετε μια κατηγορία novice και μετά να περάσετε ομιλητές σε αυτή την κατηγορία. Τώρα δεν υπάρχει κάτι, άρα δεν έχει περαστεί κάποιος. Μπορείτε λοιπόν να διαγράψετε όλα αυτά τα ωραία που φτιάξαμε σήμερα, όπως ας πούμε να πάτε στα motions, τα zoos, αυτά είναι τα προηγούμενα που είχαμε στα πρωταθλήματα του Ρώνα, να πάτε στο delete selected motions και go, yes I'm sure, τέλεια, να πάτε στο draw, debates, να βρείτε το πέμπτο που κάναμε εμείς τώρα για round 1, να το διαλέξετε γιατί ήταν τα 2 debate που κάναμε τώρα, να το ανοίξετε και delete selected debates, κατεβαίνουμε, ναι είμαι σίγουρος, μπορείτε να πάτε μετά στις ομάδες που κάνουμε, που δημιουργήσαμε και να πάτε σε όλες του Fake University και σε όλες του Totally Real Debate Club και να τις σβήσετε. Σας δείχνει όλα όσα σβήνονται, δηλαδή οι ομιλητές, οι διαθεσιμότητες τους κτλ. Τις σβήσαμε εντελώς. Μπορείτε να σβήσετε τους κριτές που βάλαμε μόλις. Επίσης, εδώ πέρα μπορείτε να τους αλλάξετε και τα score ή μπορείτε να τους βάλετε μέλη του CA Team, Adjudication Core. Εμείς για την ώρα όμως θέλουμε να τους σβήσουμε. Yes, I'm sure. Τέλεια. Και να σβήσετε γενικά, να φτιάξετε, να διορθώσετε. Αυτή είναι η σελίδα που είναι η καλύτερη σας φίλη σε περίπτωση που γίνει κάτι σοβαρό. Εδώ πέρα μπορείτε να φτιάξετε και να διορθώσετε τα πάντα. Ό,τι θεωρείτε ότι δεν φτιάχνετε από εδώ, πιστέψτε με, φτιάχνετε από εδώ. Και τώρα, άμα πάμε στο overview, κάνουμε ένα refresh. Θα δείτε ότι σιγά σιγά έχουν διαγραφεί τα πάντα. Availability δεν είναι οι ομάδες που ήταν και πριν διαθέσιμες. Το μόνο που μας μένει λοιπόν είναι να σβήσουμε κάποια αποτελέσματα και έχει γίνει αυτή τη στιγμή το debate, το τουρνουά καινούριο. Έτσι φτιάξατε ξανά ένα καινούριο debate από την αρχή, χωρίς τίποτα. Και έχετε ένα καινούριο free clean slate για να ξαναχρησιμοποιήσετε στο μέλλον. Αυτό λοιπόν που σας έδειξα τώρα είναι ειδικά για την περίπτωση στην οποία εσείς θέλετε να κάνετε μια δοκιμή για να δείτε πώς λειτουργεί αυτό και να το χρησιμοποιήσετε χωρίς να χρειάζεται να πληρώνετε ξανά και ξανά τουρνουά. Μπορώ να δω αν θα μπορέσω να σας παρέχω ένα παρόμοιο για να το χρησιμοποιήσετε σαν demo. Βέβαια δεν μπορείτε να το χρησιμοποιείτε όλοι ταυτόχρονα. Όμως πάνω κάτω αυτό ήταν ένα look του τι συμβαίνει στο tab από πίσω από τη σκηνή. Το περισσότερο σαν δουλειά γίνεται πριν. Κατά τη διάρκεια το μόνο που κάνετε είναι αυτά που σας έδειξα εδώ πέρα στο round 1, όπου στείνετε το γύρο, ανακοινώνετε κάποια πράγματα και στο τέλος ουσιαστικά παρουσιάζετε τα αποτελέσματα. Αυτά. Δεν ξέρω αν κάποιος έχει κάποια ερώτηση.